Εμείς έχουμε συμπεριλάβει, όπως είχε υποσχεθεί, νομοθετική ρύθμιση σε ένα νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομίας που κατατέθηκε στη Βουλή και θα ψηφιστεί μέσα στο μήνα. Με βάση τη ρύθμιση αυτή, η Πανελλήνια Έκθεση Λαμίας, η έκταση όλη, περνάει στον Δήμο βασικά, στους τοπικούς φορείς, αλλά 60% στο Δήμο και 40% στην περιφέρεια και στο επιμελητήριο. Επομένως, ο Δήμος θα είναι αυτός ο οποίος θα διαχειριστεί από εδώ και μπρος, εφόσον ψηφιστεί αυτή η ρύθμιση, την τύχη και το μέλλον της Πανελλήνιας Έκθεσης. Νομίζω ότι αυτό είναι το σωστό, διότι η έκταση που κατέχει η Πανελλήνια Έκθεση είναι μέσα στην καρδιά της πόλης, άρα αρμόδιος και υπεύθυνος για τη διαχείριση αυτή είναι κατεξοχήν ο Δήμος. Επομένως, λύνουμε ριζικά ένα πρόβλημα και δίνουμε τη δυνατότητα στην πόλη να αξιοποιήσει αυτήν την έκταση με πολλούς τρόπους. Δεν είναι απλώς να γίνεται μια έκθεση μια φορά το χρόνο, είναι να αξιοποιείται καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου με πολλαπλές δραστηριότητες. Θεωρώ ότι και ο Δήμος έχει πολλά σχέδια και το Υπουργείο έχει, και επειδή είμαστε και σε μια περιοχή όπου και ουσιαστικά ένα μεγάλο κομμάτι του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας θα δημιουργηθεί εδώ, και πιο κάτω δημιουργούμε μεγάλες ζώνες επιχειρηματικές, μεγάλα επιχειρηματικά πάρκα με την εξυγεία της περιοχής των Ενωφύτρων, όχι μόνο. Νομίζω λοιπόν ότι αυτός ο χώρος, αυτή η έκθεση μπορεί να διαδραματίσει πολύ σημαντικό ρόλο για την ανάπτυξη της ευρύτερης περιοχής. Σας το λέει ο Υπουργός Οικονομίας και Ανάπτυξης, κάτι ξέρει αυτός. Εγώ απλά θέλω να τον ευχαριστήσω για μια ακόμη φορά, γιατί αυτά που είπε και από μικροφόνου, παίρνοντας την μπάσα από τον Σεβασμιότατο, τα κάνει πράξη. Ευχαριστούμε πολύ, Υπουργέ. Να είστε καλά.